Γεια σας, είμαι ο Άλκης και επιτέλους ήρθαν τα White Tracks που τόσο καιρό περίμενα από την Πορτογαλία. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το unboxing. Βλέπουμε τα πράγματα μέσα. Ας ξεκινήσουμε τώρα. Ένα White Track sticker μεγάλο, τεράστιο. Και τα White Tracks. Ο φάκελος είναι άδειος. Γιατί έχει μόνο ένα αυτοκόλλητο. Λοιπόν, ας τα ανοίξουμε. Βασικά το πακετάκι το θέλω φυσικά. Είπαμε. Ωραία, ανοίγει και εύκολα. Ωραία κουτάκι. Παναγιώτα μου. 15. 1, 2, 3, 4, 5 White Track stickers. Πολύ γαμάτα, μεσαίου μεγέθους. Να δώσουμε ένα κατσιφλαράκι μας εδώ. Να παιδιά. Άντε, γιατί με έχει πρίξει τόση ώρα. Και πάμε να δούμε τα μοναδικά, εξωπραγματικά, απίστευτα White Tracks. Φοβάμαι να τα πιάσω. Είναι και επικίνδυνος εγώ. Πόσο γαμάτα παίζει να είναι. Δες ένα νότ που έχει. Bushings, washers, κίτρινα bushings. Δεν φαίνεται και καλά. Να τα. Να και το άλλο. Έχουμε και Allen Key και Screw Key μαζί με 8 βίδες. Για να σας τα δείξω καλύτερα. Να το ένα. Να το άλλο. Λοιπόν, και οι βίδες. Έχουμε και το χαρτί της White Track. Δεν έχει τίποτα άλλο σίγουρα, έτσι. Όχι, βλέπουμε. Ο φάκελος είναι εντελώς άδειος. Ευχαριστώ πολύ για την προβολή του βίντεο. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που μου ήρθαν τόσο γρήγορα τα tracks. Σε λίγο συνέχεια τα tracks θα γίνουν setup με το Flat Fade G12. Γεια σας προς το παρόν.